Στα Εξάρχεια βρισκόμαστε σε μια πιτσαρία διαφορετική από τις άλλες. Και θα το καταλάβετε αυτό όταν δείτε ακριβώς την είσοδό της τον τίτλο Mystic Pizza. Τρώγεται, δεν πίνεται. Ο λόγος για την κάναμε βεβαίως. Παρά τις έντονες αποτρεπτικές προσπάθειες διαφόρων εξουσιών, λέει, συνεχίζει να προσφέρει τις ιδιαίτερες γεύσεις στο κοινό που αυξάνεται συνεχώς. Του Χαράλαμπου Ανανιάδη το μαγαζί. Λοιπόν, εσείς φημίζεστε εδώ στο μαγαζί σας ότι φτιάχνετε πίτσα με κάναβη, να το πω εντός εισαγωγικών. Δεν είναι απλά με κάναβη. Πρόκειται για μείγμα αλεύρων που περιέχει και αλεύρι οργανικής κάναβης. Αυτό είναι όλο και δεν έχει να κάνει με τίποτα το ύποπτο, όπως το παρεξηγήσιμο, έτσι. Το θέμα είναι να πάω σπίτι το βράδυ. Νομίζω ότι ο καλύτερος κριτής είναι ο κόσμος και όχι εμείς, ούτε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δηλαδή, ούτε οι δημόσιοι υπάλληλοι. Ο καλύτερος κριτής είναι ο κόσμος. Όσοι πιστοί προσέλθετε, οι υπόλοιποι μη φάτε. Κύριε Ανανιάδη, αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι λίγο κι εσείς παίζετε διαφημιστικά με αυτό το προκλητικό λιγάκι. Έτσι. Εγώ δεν το θεωρώ προκλητικό. Θέλω να πω λίγο το λίγο ακραίο, ας πούμε. Παίζετε λίγο με αυτό. Ναι. Απλά έχει συνδεθεί η κάναβης με τα ναρκωτικά. Ναι. Καλός ή κακός, εννοείται ότι είναι κακός. Έχει συνδεθεί με τα ναρκωτικά. Εδώ, εάν μου επιτρέπετε, θα ήθελα 2 λεπτά. Ναι. Θεωρώ πιο σημαντικό ένα άλλο ζήτημα που έχει να κάνει με την κάναβη παρά αυτό που κουβεντιάζουμε τώρα. Θα ήθελα δηλαδή να καλέσετε τους πρώην και νυν υπουργούς Γεωργίας και να τους ρωτήσετε για ποιους λόγους δεν φέρνουν προς ψήφιση το νομοσχέδιο Τζουμάκα, σύμφωνα με το οποίο επιτρέπεται και μάλιστα επιδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση η καλλιέργεια της οργανικής κάναβης στην Ελλάδα. Μάλιστα. Αν το ρωτήσουμε για αυτό, μόλις βρούμε τον Υπουργό Γεωργίας, τον Τζιτουρίδη, να του κάνουμε την ερώτηση, θα ζαλιστεί ο άνθρωπος. Μην γελάτε, γιατί πρόκειται για ένα νομοσχέδιο που θα ανακουφίσει στο περιβάλλον, διότι δεν χρειάζεται λιπάσματα και φυτοφάρμακα. Λοιπόν, ένα φυλάδιο εδώ, να το λέτε τις διευθύνσεις σας, λέτε εδώ τα πρόκολα, το Bloody May, σάλτσα κλπ. Δικά σας είναι. Και βάζετε εδώ εσείς με το πρόκολο κανένα ιστορία, κύριε ότι αυτή η πίτσα που παίρνετε, κύριε καταναλωτή, περιέχει κάναβη. Και είναι κάτι οργανικό, βιολογικό, δεν ξέρω. Αλλά γίνεται παραπλάνηση μέσω της διαφήμισης για κάναβη, τότε πρέπει να πάει φυλακή. Παραπλανητική διαφήμιση λέμε, το είπαμε. Τι λέμε τώρα. Τι κάνουμε, να μας άμστραγάλια να πούμε. Αφού ο νόμος δεν μπορεί να του κάνει τίποτα το κύριο Ανανιάδη, εσείς ως ΣΥΝ τι προτείνετε, να τον πυροβολήσουμε, να τον κρεμάσουμε, να τον διαποπλέψουμε, τι να του κάνουμε. Ήθελα να πω ότι ξεκινώντας το 1999 και αφού ταλαιπωρήθηκα επί σειρά ετών προσπαθώντας να πείσω τους αρμόδιους φορείς ότι η κλωστική κάναβη καλλιεργείται σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα προϊόντα κυκλοφορούν ελεύθερα, αφού μεσολάβησε ο συνήγορος του πολίτη, αφού επιτέλους ο τότε Υπουργός Οικονομικών υπέγραψε την πολυπόθητη απόφαση, και αφού μετά από σχετική κατηγορία αθώθηκα απαμψηφία από το δικαστήριο, σήμερα το 2005 κάποιοι Έλληνες ασχολούνται με ένα θέμα το οποίο έχει λυθεί νομικά. Παρασύρει τον καταναλωτή ότι βρίσκεται και στην περιοχή των Εξαρχείων. Δεν είναι τυχαίο ίσως αυτό. Δεν θέλει να πάρει κανένα ο καταναλωτής. Για δεν φτιάχνει πίτσα με 30 φιλόφυλλα. Για δεν λέει πουλάω πίτσα με 30 φιλόφυλλα. Αλλά βάζει το τετράκι να πούμε. Θα πούνε τις ποσότητες. Άρα χρησιμοποιεί ένα σήμα το οποίο απευθύνεται στο υποσυνείδητο, δίνει την πιθανότητα και την ελπίδα μήπως τυχόν έστω και με το αυτό που δεν περιέχει, μήπως φτάσει στον παράδεισο. Θα το δούμε σαν σήμερα. Δεν είναι λίγο ακραίο το παράδειγμα. 2 λεπτά Μαρία, 2 λεπτά, γιατί τώρα πέφτει πάνω σε μένα. Δεν χρησιμοποιεί κανένα υποσυνείδητο. Χτυπάει κατευθείαν στη συνείδηση. Αυτή η πίτσα περιέχει μέσα κάναβη. Αυτή είναι η γνώμη όλων των καλεσμένων της εκπομπής σας. Εγώ ξέρω ότι το θέμα έχει λυθεί νομικά και επίσης έχω να κάνω και μία δήλωση. Δηλώνω κατηγορηματικά ότι θα αποσύρω από το φυλάδιο της Mystic Pizza το επίμεχο λογότυπο και τη λέξη κάναβη. Πολύ σωστό εκ μέρους σας. Εάν εσείς όλοι και ειδικά εσείς κύριε Πρόεδρε του ΙΝΚΑ καταφέρετε με τους τρόπους σας, όπως Αντιπρόεδρος του ΙΝΚΑ είναι μη τον αναβαθμίζεις. να πείσετε, μ' ακούτε, να πείσετε τον Yves Saint Laurent να αλλάξει το όνομα του αρώματος Opium, όπως λέμε όπιο. Πολύ σωστή παρατήρηση. Εάν εσείς καταφέρετε από μια εταιρεία που διακινεί το άρωμα χασίς, όπως λέμε χασίς. Πολύ σωστή παρατήρηση. Και τέλος, εάν εσείς καταφέρετε να πείσετε την Coca-Cola να αφαιρέσει το κόκα,
Εγώ δηλώνω κατηγορηματικά ότι θα αποσύρω από το φιλάθλο της Μύστικ. Μπράβο σας κύριε Νανιάδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευγενέστατος είστε κύριε Νανιάδη. Εγώ προσωπικά σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για αυτή την κρίσιμη και ουσιαστική απάντηση. Ένα λεπτό, γιατρέ. Δεν συμφωνώ καθόλου με αυτά που λέει. Ο Ιβ Σεν Λοράν μπορεί να λέει όπιουμ, δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Εγώ ξέρω ότι θα λέει πίτσα με κάναβη και κάναβη είναι κάναβη. Και το άρωμα δεν τρώγεται. Το όπιουμ λέγεται όπιουμ και όχι όπιο. Η Coca-Cola είναι Coca-Cola και όχι Coca. Και υπάρχουν χίλια άλλα δύο πράγματα τα οποία αναφέρονται στην Coca. Και εξάλλου, Ιβ Σεν Λοράν πηγαίνει και αγοράζει και τελειώνει η υπόθεση εκεί πέρα να βάλει ένα αρωματάκι. Εδώ πέρα, συγγνώμη 2 λεπτά. Εμείς σας ακούσαμε. Εμείς σας ακούσαμε, εσείς δεν μας ακούτε. Εσείς αυτή τη στιγμή, από ό,τι έδειξε ο κύριος Κουλούρης και συμφωνώ απόλυτα μαζί με την τοποθέτησή του, ήταν σαφέστατος, διαφημίζεται κάτι με κάναβη. Που πάει να πει, διαφημίζεται κάτι που έχει τα της κάναβης, όλα κακά είναι τα της κάναβης. Ξέρετε τι κάνει η Ινδική κάναβη? Ψύχωση. Ξέρετε τι είναι ψύχωση? Η λεγόμενη τρέλα. Ξέρετε ότι έχει ιδέες δίωξης, παραλογισμούς, ψευδαισθήσεις, καχυποψίες, τρέχει στους δρόμους, νομίζω ότι σε κυνηγάνε. Όταν φυσικά γίνεται μεγάλη χρήση, δεν μιλάω για αυτό το πράγμα, δεν είμαι κανένας αφελής να μιλήσω. Πες μου κάτι γιατρέ μου. Επειδή είμαι ένας άνθρωπος που προβληματίζομαι και ανήσυχος. Ένας παίρνει το τσιγαράκι του και το καπνίζει. Είτε για θεραπευτικούς λόγους, είτε για λόγους να χαλαρώσει και να ηρεμήσει. Αυτό το ταυτίζεται με αυτά τα... Όχι.